Στις 17 Ενάτου του 2011, ημέρα Σάββατο και έναρξη της κυνηγητικής περίοδου του Αγριόχειρου, βρεθήκαμε στα Πιέρια Όρη, στους πρόποδες του Ολύμπου. Ο φίλος μου ο Δημήτρης ο Λάσπας μας κάλεσε να απολαύσουμε ένα παραδοσιακό κυνήγι αγριόχειρου ή αγριογούρνο στη γλώσσα των κυνηγών. Το κυνήγι σήμερα πραγματοποιείται σε μια αρκετά μεγάλη περιοχή και σε ένα υψόμετρο από 1100 έως 1500 μέτρα, με αρκετά ξέφωτα, τσαΐρια στην τοπική διάλεκτο και λίγα χωράφια. Ο δημιουργός χάρισε μια μοναδική σύνθεση στο τοπίο. Οξιές, δρύς, πεύκα, έλατα, κέντρα και πουρνάρια συνθέτουν ένα καταπληκτικό τοπίο, ένα μοναδικό κυνηγότοπο. Ας παρακολουθήσουμε λοιπόν μαζί τις αυθεντικές κυνηγητικές στιγμές που αποτυπώσαν για σας οι εικονολήπτες μας. Ο Δημήτρης, μερακλής γνωροκυνηγός και λάτρης της καλής παρέας, προσκάλεσε στο πρώτο κυνήγι της χρονιάς τους Ροβινσόνες. Παρέα κυνηγών που απαρτίζεται από άτομα σχεδόν από όλα τα μέρη της Δυτικής Μακεδονίας. Κοζάνη, Πτολεμαΐδα, Φλόρινα, Καστοριά και Κρεβενά. Όλοι οι κυνηγοί ξέρουμε ότι οι κυνηγότυποι των αγριόχειρων είναι κατά κάποιο τρόπο μοιρασμένοι. Όχι ότι είναι τσιφλίκι κανενός, απλά η κάθε παρέα θα διαφυλάξει το μέρος της, θα κάνει σωστή διαχείριση, θα ταΐζει και θα ποτίσει τα θυράματα τους δύσκολους μήνες και το πιο σημαντικό, θα αποφευχθούν τα ατυχήματα και οι διαμάχες των κυνηγών. Όταν σκηνοθετεί κανείς ένα κυνήγι αγριόχειρο, αντιμετωπίζει το εξής πρόβλημα. Πρέπει να μεταφέρει μέσα από τους δέκτες σας τον κυνηγό που απολαμβάνει την εινία στο σαλόνι του τη συμμετοχή του στο κυνήγι. Προσπαθήσαμε, εγώ και οι εικονολήπτες μας, να σας παρουσιάσουμε κυνήγι αγριόχειρου χωρίς μοντάζ και κινηματογραφικά τρίκ. Και πάνω απ' όλα, ένα κυνήγι της ίδιας μέρας. Καταλαβαίνετε τη δυσκολία το να σας μεταφέρουμε το κυνήγι μέσα σε λίγα λεπτά. Αφήνουμε λοιπόν τις εικόνες να μιλήσουν από μόνες τους. Εγώ είναι τελειωμένα. Μίτσο, εγώ είναι τελειωμένα. Τρώσε. Από τα σπροχώματα πέφτουν και προς τα κάτω. Πάει εδώ πέρα, εδώ μέσα, φεύγει εδώ, έρχεται εδώ πέρα, εδώ, εδώ και μπαίνει εδώ μέσα. Τώρα θα κάνουμε μια καλή παγάνα εδώ μέσα. Να πάμε να δούμε και το άλλο. Από εκεί την μεριά να το κάνουμε και το άλλο.